στόχο γειτονιάς είναι και ο Κυριάκος. Είχε και ένα ατύχημα που ήταν σοβαρό. Του έβγαλαν μια σύνταξη που να την πρωτοδώσει. Να ζήσει δυσκολεύεται, δεν φτάνουν τα λεφτά. Τον βλέπω εκεί στη γειτονιά να σιγοπερπατάει, να λέει τις καλημέρες του, τις καθημερινές. Πάντα με το χαμόγελο τον βλέπεις να περνάει. Έχει μια ευγενική ψυχή και είναι αγαπητός. Καμιά φορά τα απόγευμα πηγαίνει στην πλατεία να ηρεμήσει το μυαλό, λίγο να ξεχαστεί. Παιδί των κάτω σαλονιών είναι και ο Κυριάκος, που δεν του γέλασε η ζωή, όμως της γελάσε.